είμαστε? Είμαστε στην Μπάχα Γκράντζι, Πιαουί, η 15η πολιτεία που εξερευνούμε στη Βραζιλία και πάμε λοιπόν να εξερευνήσουμε αυτό το γραφικό ψαροχώρι. Μπάχα Γκράντζι, Μπάχα Γκράντζι. Η Μπάχα Γκράντζι βρίσκεται στην πολιτεία Πιαουί της Βραζιλίας. Ένα μικρό παραθαλάσσιο χωριό γνωστό για τις όμορφες παραλίες, τα τυρκουάζ νερά και τη χαλαρή ατμόσφαιρα. Το μέρος είναι ιδιαίτερα δημοφιλές στους λάτρεις του kitesurfing χάρη στους ισχυρούς ανέμους του. Ποιες είναι οι εντυπώσεις σου για το μέρος μετά από μία εβδομάδα εδώ? Είναι πάρα πολύ ωραίο μέρος, πολύ χαλαρό. Πραγματικά χαλάρωσα, γέμισαν οι μπαταρίες μου, ένιωσα μια σύνδεση, μια παραπάνω σύνδεση με τη φύση, παραλία, βροχή, ήλιος. Πραγματικά προηγουμένως έβρεξε καταρακτοδός για 10 λεπτά και εξαφανίστηκαν τα σύννεφα, βγήκε πάλι ο ήλιος και έσκασα. Το έχουμε ξαναπάθει αυτό εδώ. Έχει συμβεί αρκετές φορές, αλλά για κάποιο λόγο δεν μας ενοχλεί η βροχή. Δηλαδή την απολαμβάνουμε κιόλας. Τι να κάνουμε, ήρθαμε την περίοδο των βροχών. Ιανουάριο με Μάιο, Ιούνιο, εδώ βρέχει καθημερινά, μας έχουν πει. Εμείς τις πρώτες μέρες ήμασταν εδώ χωρίς βροχή. Αλλά εδώ και τις τελευταίες 3, δηλαδή μέχρι σήμερα, τις τελευταίες 3 ρίχνουμε μια μπόρα, μια βροχή. Τρέχουμε εμείς να γλιτώσουμε, βρεχόμαστε, βρέχονται και τα ρούχα μας. Μετά βγαίνει ο ήλιος. Το πρωί συνήθως έχει ήλιο και το απόγευμα έχει σύννεφα και βροχή. Αλλά μας αρέσει αυτή η εμπειρία. Εδώ τώρα φτάνουμε σε ένα κεντρικό σημείο του χωριού της πόλης. Βλέπουμε και μερικά όργανα γυμναστικής. Αρκετά απλά μπορώ να πω. Χιλιακούς, ένα ηλεκτρικό μηχάνημα, δίζυγο και μονόζυγο. Ναι, λέγεται Ακαδημία da Saúde, που σημαίνει το γυμναστήριο της υγείας. Είναι το φορτηγό αποκομιδής. Έτσι κυκλοφορούν οι άνθρωποι εδώ με τα μηχανάκια και τα αυτοκίνητά τους μέσα από τα νερά. Μια θεωρία είναι ότι οι επίτηδες αφήνουν κάτω χώμα αντί για άσφαλτο για να απορροφάται καλύτερα το νερό. Βλέπουμε ότι εδώ δεν απορροφήθηκε στη συγκεκριμένη περίπτωση. Εντάξει, μόλις έβρεξε όμως. Αυτό το νερό είναι από προηγουμένως. Σιγά σιγά απορροφάται αυτό το νερό και όντως το να έχεις καλντερίμι και χωματόδρομο βοηθάει από τη στιγμή που δεν υπάρχει αποχέτευση. Γιατί εδώ δεν υπάρχει απορροή των υδάτων που παραμένουν στον δρόμο, δεν υπάρχει αποχέτευση μέσα στην πόλη και γι' αυτό το κάνουν με πιο φυσικό τρόπο, περιμένουν να απορροφηθεί το νερό ή να εξατμιστεί. Κάποιος το πήρε πολύ σοβαρά όταν του είπαν να κλείσει καλά την πόρτα. Πίσω μου βλέπουμε άλλο ένα μερκατζίνιο, δηλαδή ένα μικρό σούπερ μάρκετ και ακριβώς απέναντι συνεργείο για μηχανάκια. Τώρα φτάσαμε στην πλατεία της Μπάχα Γκράντζι, ονομάζεται Praça da Μπάχα Γκράντζι και ακριβώς πίσω μας υπάρχει μια εκκλησία η οποία ονομάζεται Nossa Senhora da Conceição. Και τι άλλο βλέπουμε εδώ? Έχει κάποια καταστήματα εδώ τριγύρω. Η αλήθεια είναι ότι εδώ είναι το κέντρο του χωριού θεωρητικά, αλλά στην πράξη, ενώ υπάρχουν κάποια εστιατόρια εδώ, mini market κλπ. Που χρησιμοποιεί ο κόσμος, που εξυπηρετούν τον κόσμο κατά τη διάρκεια της μέρας, η δράση το βράδυ είναι λίγο παρακάτω. Δηλαδή πρέπει να περπατήσουμε 2-3 λεπτά σε έναν δρόμο λίγο παραπέρα. Εδώ όμως θεωρητικά είναι το κέντρο της πόλης. Όταν έρθει κάποιος με λεωφορείο, τον αφήνει εδώ, στην κεντρική πλατεία. Στην απέναντι γωνία έχουμε φάει προηγουμένως ένα εστιατόριο Παύλα Πανσιόν, ναι ακριβώς. Εδώ υπάρχει μια, πώς να το πούμε, restaurant, δηλαδή είναι για snack περισσότερο, αλλά είναι και εστιατόριο και snack. Παραδίπλα έχουμε άλλα δύο επίσης σε κάθε μεριά, δηλαδή εδώ κυρίως εστιατόρια υπάρχουν γύρω από την κεντρική πλατεία και ένα-δυο mini market. Ωραία φαίνονται όλα αυτά, αλλά μήπως θα φανούν καλύτερα από ψηλά? Καθώς πετάμε πάνω από την Μπάχα Γκράντζι με τον drone, βλέπουμε την κεντρική πλατεία, σημείο συνάντησης των ντόπιων και των ταξιδιωτών. Η περιοχή καλύπτεται από πυκνά τροπικά δάση που δημιουργούν έναν πλούσιο πράσινο καμβά. Τα ποτάμια και οι λιμνοθάλασσες της περιοχής προσθέτουν στην ομορφιά του τοπίου, καθώς το νερό και το πράσινο συνδυάζονται αρμονικά. Οι δρόμοι του χωριού είναι γεμάτοι με μικρά μαγαζιά, πολύχρωμα σπίτια και καφετέριες που προσφέρουν τοπικές γεύσεις. Ακριβώς δίπλα στην πλατεία βλέπουμε μία μικρή γουρούνα, καταπληκτική μου φαίνεται, και πιο πίσω μία καφετέρια που λέγεται Sabor Yacht. Και μπαίνουμε μέσα για να ρίξουμε μία ματιά. Βλέπουμε ότι πουλάνε και γλυκά και ψωμιά. Είναι φούρνος ταυτόχρονα, όχι μόνο καφετέρια. Έχει παουτζι κέιζο που είναι αυτό εδώ. Έχει τούρτες, κοσίνια. Ακόμα και πίτσα έχει. Είναι φούρνος, παύλα, πανταπολείο, παύλα, καφετέρια. Λίγα απ' όλα. Εδώ πουλάνε και μέλι ντόπιας παραγωγής. Ένα μπουκάλι κοστίζει 7 ευρώ. Το βλέπουμε εκεί πάνω, είναι οργανικό μέλι. Πω, τι βλέπουμε εδώ? Έχουν φέρει τα λαχανικά τους οι άνθρωποι και τα πουλάνε. Βλέπουμε αβοκάντο, καρπούζια. Πάρα πολύ όμορφα πράγματα. Λαχανικά, ντομάτες, πιπονιά.
μπανάνες, από τα μάγκο φαίνονται καταπληκτικά. Εδώ βλέπουμε την λεγόμενη μαντιόκα, αυτή τη ρίζα που χρησιμοποιούν πολύ στη μαγειρική, εδώ στη Βραζιλία και σε άλλες χώρες της Λατινικής Αμερικής. Και παπάγια. Από τη μαντιόκα να πούμε ότι φτιάχνεται και η ταπιόκα και η φαρόφα, καθώς και άλλα πιάτα. Αυτό εδώ το φρούτο λέγεται ζάκα. Είναι ένα φρούτο που μεγαλώνει πολύ εδώ στη Βραζιλία, εξωτερικά μοιάζει κάπως έτσι, σαν να έχει αγκάθια. Και οι άνθρωποι καθαρίζουν φασολάκια λίγο παραπέρα. Βλέπουμε ότι πουλάνε εδώ ρούχα, μαγιό, τσάντες, διάφορα αντικείμενα. Εδώ στην πλατεία. Απέναντι έχει γήπεδο μπάσκετ και μερικά μαγαζάκια. Πάμε να ρίξουμε μια ματιά σε μια φρουταρία. Μανάβικο λοιπόν. Για άλλη μια φορά φρέσκα φρούτα και λαχανικά. Εδώ παρατηρούμε ότι ο ανανάς κοστίζει 1,30 το κομμάτι σε ευρώ. Από δίπλα επίσης αυτό το φρούτο είναι 1,30 το κιλό. Τι είναι αυτό, μαρακουζά. Ενώ τα λεμόνια είναι λίγο πιο ακριβά, είναι 2,40 το κιλό. Είναι αρκετά προσιτές οι τιμές φυσικά σε σχέση με τα δικά μας δεδομένα. Έτσι, η ντομάτα είναι 1,30 το κιλό. Λίγο άγουρη μου φέρατε. Ναι, λίγο άγουρη. Και από κάτω υπάρχει και κολοκυθάκι. Πατάτα επίσης, κολοκυθάκι. Το οποίο είναι μισή τιμή, δηλαδή 65 λεπτά το κιλό. Ναι, πραγματικά. Και η πατάτα εκεί από κάτω που είναι 7 ρεάις, αυτό κοστίζει ουσιαστικά σε ευρώ 1,10 το κιλό. Εδώ, χασάπικο, κρεοπολείο. Απέναντι βλέπουμε ότι οι άνθρωποι περνάνε καλά με τη μουσική τους, κάθονται στα πεζούλια, στα παγκάκια κάτω από τα δέντρα. Μια χαρά. Έχουμε παρατηρήσει ένα φαινόμενο εδώ στην Baja Grande. Το πρωί έχει περισσότερη κίνηση, το μεσημέρι κλείνουν τα μαγαζιά και στη συνέχεια μερικά ανοίγουν το απόγευμα, αλλά πέφτει λίγο η κίνηση τις καθημερινές, ενώ την Παρασκευή και το Σάββατο έχει περισσότερο κόσμο. Το βράδυ ειδικά, εδώ στο κέντρο μαζεύεται όλος ο κόσμος, είναι πάρα πολύ όμορφο να κάνεις τη βόλτα σου. Και το πρωί επίσης. Το μεσημέρι κρύβονται οι άνθρωποι. Ναι, να πούμε ότι έχουν σπαστό ωράριο. 12 το μεσημέρι με 2 κλείνουν για να πάνε για μεσημεριανό οι άνθρωποι να ξεκουραστούν. Ακόμη και κάποια mini market που πουλάνε φρούτα και λαχανικά και διάφορα μαγαζάκια κλείνουν 12 με 2. Και γι' αυτό είχαμε την εντύπωση ότι είναι όλα κλειστά συνέχεια. Γιατί εμείς βγαίναμε αυτές τις ώρες, υπήρχε κενό από τις δουλειές, βγαίναμε έξω. Και λέγαμε ρε παιδί μου, τι γίνεται, κλείσανε κιόλας. Και μετά πηγαίναμε πίσω για δουλειά εμείς. Αυτοί ξανανοίγανε και δεν το καταλαβαίναμε. Και πάμε και ρωτάμε σε ένα σούπερ μάρκετ το βράδυ, λέμε, συγγνώμη, γιατί γίνεται, ας πούμε, γιατί δεν είναι ποτέ ανοιχτά τα καταστήματα. Λέει, είναι. Ανοιχτά, είναι όλη μέρα. Λέω, μα εμείς πήγαμε 12,5 ώρα και δεν ήταν. Μόνο 12 με 2 κλείνουν, λέει. Την ώρα που βγαίνουμε εμείς δηλαδή. Όπως και να έχει, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ αυτή η εβδομάδα εδώ. Μας έριξε και κάτι βροχές. Πλημμυρίσαμε, καλή ώρα. Αυτό βέβαια είναι από το νερό της βροχής που έβρεξε, πραγματικά πριν μισή ώρα έβρεξε περίπου. Και αυτό θα φύγει σιγά σιγά, δηλαδή δεν μένει το νερό εδώ πέρα, παρόλο που αρχικά σου δίνει την εντύπωση ότι θα κολυμπάς. Εμάς δεν μας έχει τύχει δηλαδή να μην μπορούμε να γυρίσουμε σπίτι όπως μας έχει τύχει σε άλλα μέρη. Ας πούμε στο Ατσίνς που ήμασταν προηγουμένως, εκεί ήταν άλλος ο λόγος βέβαια εκεί άλλαζε το ποτάμι κάθε μέρα, ας πούμε, λόγω της παλήριας, ερχόταν νερό από τη θάλασσα, σχημάτιζε ποτάμια μες στην πόλη και ξαφνικά αποκλειόμασταν εμείς. Δεν μπορούσαμε να γυρίσουμε στο σπίτι χωρίς να περάσουμε μέσα από το ποτάμι και ανησυχούσαμε κιόλας μήπως έχει και κροκόδιλους εκεί. Δεν έχει κροκόδιλους. Εν τω μεταξύ εδώ έχουμε δει 2 φορές φίδια, μικρούλια, με πολύ μικρά φίδια. Το ένα ήταν νεκρό βέβαια, το είδαμε σήμερα στην άκρη του δρόμου. Και το άλλο που το είδαμε την πρώτη-δεύτερη μέρα που ήμασταν εδώ ήταν ζωντανό, ήταν μικρούλι, πήγαινε έτσι. Άρα υποθέτω ότι υπάρχουν φίδια. Γενικά υπάρχουν φίδια παντού. Εδώ περνάμε από μερικά μαγαζάκια. Να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά και εδώ. Χειροποίητα αντικείμενα μέσα. Ονειροπαγίδες, μαγιό, παρεό και τέτοια. Εδώ τι είναι? Αυτό είναι γραφείο, τουριστικό γραφείο. Και κάνουμε κάποια tour εδώ κοντά. Βλέπουμε για το δέλτα της Παρναΐμπα που είναι κοντά. Επίσης πηγαίνουν Ζερικουακουάρα. Έτσι μπορούμε να ρίξουμε μια ματιά. Γιατί θέλουμε να πάμε αύριο Ζερικουακουάρα και δεν ξέρουμε καν πώς θα το κάνουμε. Ο Κωνσταντίνος σημειώνει τον αριθμό WhatsApp για να του στείλει μήνυμα. Και εγώ παρατηρώ ότι ακριβώς από δίπλα υπάρχει ένα εστιατόριο το οποίο προσφέρει και μασάζ. Και εδώ περνάμε από μια πανσιόν, από δωμάτια. Αυτή η ποζάντα που λέγεται εδώ, BZK, όμορφη σκεπή. Και από πάνω ξεπροβάλλουν οι φοίνικες. Αυτό είναι εστιατόριο που ονομάζεται Encontro του Kitesurf, δηλαδή η επανασυνάντηση, η συνάντηση ξανά του Kitesurf, και πάνω νοικιάζουν σαλέ, ακριβώς από πάνω. Κατά τη διάρκεια της εβδομάδας είχα την ευκαιρία να περπατάω παντού ξυπόλυτη, χωρίς παπούτσια, χωρίς αγιονάρες, χωρίς κανένα υπόδημα,
να νιώθω τη γη κάτω από τα πόδια μου. Πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Νιώθεις μια ελευθερία. Εδώ νομίζω έχουμε έρθει το βράδυ, έτσι. Ακριβώς, εδώ έχουμε φάει το βράδυ. Έχει ζωντανή μουσική συχνά. Έναν άνθρωπο που παίζει κιθάρα και τραγουδάει και μας άρεσε πολύ. Αναρωτιέμαι αν θα ήταν καλύτερο να προτείνουμε στους ανθρώπους να έρθουν αυτή την περίοδο, κατά την περίοδο των βροχών, ή θα ήταν καλύτερο να έρθουν όταν έρχονται όλοι οι τουρίστες. Δεν ξέρω. Το κάθε τι έχει τα αρνητικά του και τα θετικά του. Τώρα δεν έχει πάρα πολύ κόσμο, βρέχει καθημερινά, αλλά ταυτόχρονα σε όποιον αρέσει η ηρεμία, η χαλαρότητα, να μην υπάρχει πολλής κόσμος, μπορεί και να είναι ιδανική εποχή. Εμένα μου άρεσε πάντως αρκετά η επίσκεψη. Εδώ να πούμε ότι φτάνουμε σε ένα εστιατόριο που ονομάζεται Ία. Δηλαδή, Σαντορίνη. Ναι, έχει ελληνικό όνομα και μάλιστα πάμε να δούμε το μενού. Έχουμε κάποια ονόματα εδώ. Παρατηρήσαμε χθες το βράδυ που περνούσαμε από εδώ ότι υπάρχουν ονόματα πιάτων όπως Σαντορίνη. Πιο δίπλα ήταν η Κρήτη. Ναι, κάπου ήταν και η Μύκονος. Την έχασα εδώ τώρα. έχουμε Κρήτη, Μήλος, Σύρος, Πάρος, Ρόδος, Ήος. Και έχουμε Μύκονο, Σαντορίνη. Μετά έχουμε μερικά άλλα μέρη, όπως Μπούζιος. Ισταμπούλ έχει βάλει εδώ, έχει βάλει άλλα μέρη του κόσμου. Τουλούμ που βρίσκεται στο Μεξικό. Δηλαδή είναι έτσι ένα ενδιαφέρον εστιατόριο, θα έλεγα. Οι τιμές αρκετά τσιπημένες. Το ορεκτικό Μύκονος που περιλαμβάνει γαρίδες κοστίζει περίπου 15 ευρώ. Τιμές Μυκόνου, έτσι. Πραγματικά. Ενώ εδώ, αν πάμε στο πιάτο της Κρήτης που περιλαμβάνει σολομό, έχει δύο τιμές. Η μία είναι για ένα άτομο και η άλλη είναι για δύο άτομα. Για ένα άτομο βγαίνει περίπου 15 ευρώ, ενώ για δύο άτομα βγαίνει περίπου 30 ευρώ. Άρα βλέπουμε αρκετά τσιπημένες τιμές για τα δεδομένα της Βραζιλίας, έτσι. Και λίγο πώς φαίνεται. Μπαίνοντας υπάρχει ένας καναπές ξύλινος. Αριστερά βλέπω ένα σπιτάκι έτσι γαλανόλευκο, με όμορφα καλοπιστικά φυτά. Και αν πάμε δεξιά, τι θα δούμε? Κατά πάσα πιθανότητα θα φτάσουμε στην πισίνα. Την είχαμε δει και προηγουμένως από έξω. Πολύ ωραίο φαίνεται. Φαίνεται να είναι και ξενοδοχείο ενδεχομένως. Α, ναι. Ναι, πρέπει να νοικιάζουν και δωμάτια εδώ. Πολύ ωραία η πισίνα. Εδώ βλέπουμε ένα όμορφο σαλέ το οποίο έχει άμεση πρόσβαση στην παραλία. Δηλαδή, όσοι μένουν εδώ μπορούν να περπατήσουν και να φτάσουν κατευθείαν στην παραλία. Σοβαρά. Ναι. Πού είναι η παραλία δηλαδή? Αν περπατήσουμε λίγο θα το δούμε καλύτερα. Όχ, όντως. Φαίνεται η παραλία εκεί στο βάθος. Ωραίο μέρος για να μείνεις εδώ, έτσι. Πώς λέγεται? Δεν γνωρίζω, δεν είδα κάποια πινακίδα. Όπως και να έχει, είμαστε σε ένα κεντρικό μέρος, έτσι. Ναι, εδώ είναι η δράση το βράδυ. Δηλαδή, το βράδυ έρχεται πολλοί κόσμος εδώ. Έχω παρατηρήσει τη γωνία. Σε αυτό που έχουμε πάει επίσης στο Πράσα του Μάρ. Πεντανόστιμο το φαγητό, πραγματικά, ιδίως τα κρεατικά. Είναι απίστευτα, εντάξει, δεν το συζητάω. Εδώ έχει ένα μικρό στενάκι ακριβώς από δίπλα με ένα πολύ ωραίο μπαρ με νέον φώτα. Εκεί έχουμε καθίσει επίσης σε ένα άλλο εστιατόριο που είναι έτσι λίγο πιο κλειστό, σε μια εσωτερική αυλή. Αυτό που είναι ωραίο είναι ότι μπορείς να χωθείς κάτι στενάκια εδώ και να αρχίσεις να περπατάς σε ένα μέρος που είναι λίγο σαν παραμύθι το βράδυ με τα φωτάκια και τις μουσικές εδώ στείνουν πάγκους. Δηλαδή πραγματικά αυτή τη στιγμή είναι τόσο ήσυχο αυτό το μέρος και το βράδυ γεμίζει. Είναι πολύ ωραίο. Και εδώ έχουμε ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο, δωμάτια. Και φυσικά με άμεση πρόσβαση στην παραλία. Δηλαδή όλα αυτά εδώ τα ξενοδοχεία έχουν άμεση πρόσβαση. Όσοι μένουν στα δωμάτια εδώ μπορούν να περάσουν κατευθείαν από το κατάλημά τους μέσα στην παραλία ή μάλλον στην παραλία. Σε όποιον άρεσε το βίντεο πάτα subscribe. Τι είναι το subscribe? Κάνε εγγραφή. Πάτα και ένα like. Μου αρέσει. Κάηκα, πάλι καλά που είχα βάλει αντιλιακό. Αλλά δεν με προστατεύει νομίζω το αντιλιακό από το κάψιμο που μόλις υπέστη. Εσύ έχεις πατήσει like στο βίντεο? Αφού δεν έχει βγει, μην πεις ψέματα. Δεν έχω πατήσει, όχι. Τότε, γι' αυτό το λέω. Αλλά μπορεί τη στιγμή που το βλέπει κάποιος, γιατί μόλις έχει αναρτήσει το βίντεο, να το έχω κάνει κιόλας. Λοιπόν, πόσο πανέμορφο είναι το συγκεκριμένο ξενοδοχείο, πόσο. Πες μου, τι ωραία πισινούλα έχουν εδώ στο κέντρο της αυλής, με γκαζόν παντού, πολύ όμορφα σαλέ. Αυτό τι είναι όμως εδώ? Αυτό εδώ είναι Άσχημο. το ντεπόζιτο νερού, ναι, όντως. Τα σαλέ συνδέονται κάποια μεταξύ τους με μια γέφυρα ξύλινη, πάρα πολύ όμορφο σαλέ πραγματικά και πάνω στην παραλία. Να τα σαλέ τα βλέπουμε από άλλη οπτική γωνία. Λογικά ακριβά θα είναι. Τραγικές καταστάσεις, έχουμε αποκλειστεί και ο Κωνσταντίνος προσπαθεί να περάσει χωρίς να βρέξει τα πόδια του στις λάσπες από ένα πεζουλάκι. Με τη βοήθεια λοιπόν του πεζουλιού ο Κωνσταντίνος κατάφερε να περάσει. Και λερώθηκα μόνο λίγο από πίσω προηγουμένως. Εντάξει, έχεις γίνει λίγο χάλια στα πόδια, αλλά αυτό είναι επειδή φοράς το γιονάρες.
Ισχύει. Άμα ήμουν ξυπόλυτος δεν θα είχα αυτό το πρόβλημα. Έτσι περνάνε τα αυτοκίνητα από τις λάσπες. Δυσκολεύονται λίγο, πάνε σιγά σιγά, αλλά τελικά τα καταφέρνουν. Δεν έχουμε δει κανέναν να μένει μέχρι στιγμής. Κατευθυνόμασταν αποφασιστικά προς την παραλία όταν συνειδητοποιήσαμε ότι είχαμε ξεχάσει τα μικρόφωνα στο σπίτι. Έτσι αλλάξαμε πορεία, περάσαμε πρώτα από το σπίτι για να τα πάρουμε και με την ευκαιρία να δείξουμε και τα καζού της αυλής μας. Εδώ βλέπουμε ένα φρούτο καζού που έχει πέσει κάτω. Αυτό το κομμάτι που προεξέχει από το φρούτο είναι το κάσιους. Αυτό που το αφαιρούν μετά και το επεξεργάζονται και εμείς το γνωρίζουμε ως τον ξηρό καρπό κάσιους. Αυτό είναι δέντρο καζού λοιπόν, έτσι. Ναι, ακριβώς. Και αυτός εδώ είναι ένας κοκοφίνικας, μπορούμε να δούμε τις καρύδες πάνω. Εν τω μεταξύ λέγεται κοκοφίνικας γιατί στα πορτογαλικά η καρύδα είναι κόκκου. Οπότε κοκοφίνικας έχει επικρατήσει και στα ελληνικά. Βέβαια στα ελληνικά δεν βγάζει νόημα να πούμε κόκκος. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι ουσιαστικά ο φίνικας που παράγει καρύδες. Δηλαδή θα το μεταφράζαμε φαντάζομαι σαν καρύδοφίνικας κυριολεκτικά. Και αυτό εκεί είναι το σπίτι μας εκείνο. Ναι, ακριβώς. Αφού πήραμε τα μικρόφωνα και ρίξαμε μία ματιά στα καζού και στους κοκοφίνικες, αρχίσαμε να πηγαίνουμε πάλι προς την παραλία, περπατώντας το όμορφο χώμα της περιοχής. Φτάνοντας προς την παραλία, νιώσαμε τη θαλασσινή άβρα να μας καλωσορίζει, ενώ ο ήχος των κυμάτων γινόταν όλο και πιο έντονος. Φυσικά, περπατήσαμε πάνω στο κύμα, νιώθοντας το νερό να βρέχει τα πόδια μας. Η παραλία ήταν απλά εκπληκτική, με την αμμουδιά να εκτείνεται ατελείωτα μπροστά μας. Έτσι, βάλαμε το μαγιό μας και ήμασταν έτοιμοι να την απολαύσουμε. Τώρα περπατάμε στην παραλία, την παραλία που βρίσκεται πιο κοντά στο σπίτι μας. Άμα κατέβουμε από το σπίτι μας προς την παραλία, θα φτάσουμε σε αυτό εδώ το σημείο. Αλλά δεν είναι το μέρος που πηγαίνουν οι περισσότεροι άνθρωποι. Πού πηγαίνουν οι άνθρωποι? Ναι, οι άνθρωποι περισσότερο πηγαίνουν προς το κέντρο. Αν περπατήσουμε άλλα 5 λεπτάκια θα φτάσουμε στο κεντρικό κομμάτι της παραλίας. Εδώ είμαστε κατά μία έννοια σε ένα κομμάτι λίγο πιο exclusive, λίγο πιο αποκλειστικό αν θέλετε, όπου βρίσκονται κάποια ξενοδοχεία έτσι λίγο υψηλού επίπεδου. Για παράδειγμα, μπροστά μας υπάρχουν διόροφες μεζονέτες που τα λένε σαλέ εδώ. Πάρα πολύ ωραίο το συγκεκριμένο ξενοδοχείο με πισίνα πάνω στην παραλία. Πίσω επίσης υπάρχει ένα κατάλημα παραπλήσιου επίπεδου που ονομάζεται Villa dos Poetas. Ενδεχομένως να είναι και το καλύτερο εδώ στο χωριό, το Villa dos Poetas, και οι άνθρωποι κατεβαίνουν κατευθείαν από το ξενοδοχείο στην παραλία και βρίσκουν μια παραλία έτσι κάπως άδεια, η οποία είναι αποκλειστικά για αυτούς και μάλιστα υπάρχουν πινακίδες που απαγορεύουν το kite εδώ, το kite surf. Είδαμε προηγουμένως ότι σηκώθηκαν τα kite σήμερα γιατί φυσάει λίγο περισσότερο. Είναι η πρώτη μέρα που θα δούμε ανθρώπους να κάνουν kite surf σε αυτό τον μικρό παράδεισο του kite surf. Οπότε ανυπομονώ να πλησιάσουμε να τα δούμε και από κοντά. Περπατώντας στην παραλία, φυσικά είδαμε ανθρώπους να παίζουν φούτσι βόλεϊ, δηλαδή βόλεϊ με τα πόδια. Φτάνουμε εκεί που είναι ο περισσότερος κόσμος, αλλά κατέβηκαν τα kite surf. Προηγουμένως υπήρχαν 3-4, έβλεπα τα οχταράκια της προπόνησης από μακριά, αλλά μάλλον τώρα δεν έχει πολύ αέρα. Το σταμάτησαν. Ακριβώς. Βλέπουμε μπροστά μας ένα kite το οποίο το έχουν κατεβάσει. Μάλλον έπεσε ο άνεμος, κόπασε πάλι. Βλέπουμε και ένα kite το οποίο είναι πεσμένο μέσα στο νερό και ο άνθρωπος μάλλον δεν μπόρεσε να το σηκώσει, το φέρνει πίσω το κύμα προς τα έξω. Είναι το τέλος της σεζόν για τα kite, δυστυχώς για το kite surf, και έτσι οι άνθρωποι που είναι εδώ έτσι, τις προάλλες είδαμε έναν για παράδειγμα που προσπαθούσε να σηκώσει το kite του και μας λέει θα το σηκώσω μάλλον, θα το ρισκάρω, θα δούμε. Είναι δηλαδή οι τελευταίοι άνεμοι και μετά θα μείνουν εδώ οι άνθρωποι μόνο που χαλαρώνουν ας πούμε και όχι οι αθλητές του kite surf που έρχονται συχνά εδώ να εξασκήσουν το άθλημά τους, μέχρι να ξεκινήσει πάλι η εποχή που έχει ανέμους, που λογικά θα είναι από τον Ιούλιο-Αύγουστο φαντάζομαι. Δες πόσο όμορφο μέρος, δωμάτια. Πάρα πολύ ωραίο και μάλλον είναι κάπως εστιασμένο, μάλλον εστιάζει στο kite surf αυτό το μέρος. Βλέπουμε ότι υπάρχει ένας χώρος με πολλά kite, πρέπει να είναι και σχολή, κάτι τέτοιο σημαίνει. Εδώ βλέπω ένα κατάστημα μέσα, πρέπει να είναι σχολή kite surf. Όλα. Ναι, είναι όντως, είναι το Beige Kite School. Και ακριβώς δίπλα, ακριβώς δίπλα εστιατόριο, μπαράκι, πολύ ωραία αυτά εδώ πάνω στην παραλία. Είναι φανταστική η ατμόσφαιρα. Ναι, και εδώ βλέπουμε πουφ δεξιά. Ναι, έχει πουφ, έχει λευκή άμμο, υπέροχη για τα πόδια. Βλέπουμε ότι μια κυρία έχει έρθει να φτιάξει φλεξουδάκι εδώ στην παραλία. Υπάρχει πολλοί κόσμος που τρώει μεσημεριανό αυτή τη στιγμή. Τρώνε λίγο νωρίς το μεσημεριανό τους οι Βραζιλιάνοι. Μερικοί αρχίζουν να τρώνε στις 11, 11.30, 12, μέχρι τη 1
Συνήθως έχουν κλείσει τα μαγαζάκια εδώ στην Μπαχαγκράντζη που προσφέρουν μεσημεριανό. Μία φορά πήγαμε λίγο αργότερα και μας λένε 1 η ώρα κλείνουμε. Εδώ αριστερά υπάρχει ένα ξενοδοχείο, το οποίο αυτή τη στιγμή βλέπω ψήνει, έχει ψισταριά πίσω και μια πισινούλα. Το δωμάτιο είναι λίγο πιο πίσω. Είναι πραγματικά πολύ έντονη η αντίθεση μεταξύ των καταλυμάτων που βρίσκονται επί της παραλίας, που είναι λίγο υψηλότερο επίπεδου, και των σπιτιών των ντόπιων που συχνά είναι στα τούβλα. Δηλαδή, αν πάμε 2 δρόμους πίσω, θα συναντήσουμε ένα πολύ διαφορετικό σκηνικό σε σχέση με αυτό εδώ. Βλέπουμε εδώ λοιπόν δωμάτια ακριβώς πάνω στην παραλία. Αν βγει ο άνθρωπος στο μπαλκόνι του εδώ, βλέπει την παραλία μπροστά του. Πραγματικά υπέροχο. Έχει και πισίνα το συγκεκριμένο. Ναι. Αυτή την ωραία κεντρική πισίνα. Έχει τους φοίνικες. Έχει το γρασίδι που είναι προσεγμένο. Αυτές οι σκεπές μου αρέσουν πάρα πολύ. Οι ψάθινες, ναι. Ναι. Και έχει και τραπεζάκια, καρεκλάκια. Ακόμα και ξαπλώστρες βλέπω. Όχι, είναι καρεκλάκια πάλι. Είναι καρεκλάκια, ναι. Οι ξαπλώστρες δεν συνηθίζονται, αν και κάπου είχα δει τις προάλλες ένα από αυτά τα ξενοδοχεία να έχει ξαπλώστρες. Μερικοί μας ρώτησαν τι μας αρέσει σε αυτό το μέρος. Είναι άθλιο, δεν έχει τίποτα ωραίο. Εγώ έχω να πω ότι αυτό το μέρος εμένα με μάγεψε. Μου αρέσουν τα πάντα. Μου αρέσει ακόμα και αυτή η βάρκα. Μου αρέσει που είναι έτσι λίγο ταλαιπωρημένη, λίγο παλιά. Βλέπω την κάθε λεπτομέρεια, τα ξύλα που έχουν αφήσει οι ψαράδες που θέλουν να επισκευάσουν ίσως τις βάρκες τους. Μου αρέσουν ακόμα και τα χαλίκια αυτού του μέρους. Θαυμάζω μερικά κτίσματα τα οποία είναι έτσι λίγο απεριποίητα, αλλά για κάποιο περίεργο λόγο μου αρέσουν, δεν ξέρω. Έχω κάτι με την όρασή μου, λες. Μου αρέσει πραγματικά που έχουν τσιμεντώσει τα τούβλα, όλα. Είναι όλα τέλεια. Ναι, έχεις μια σπάνια πάθηση που λέγεται ενθουσιασμός για τη ζωή. Και εδώ βλέπουμε ότι τα μαγαζάκια πάνω στην παραλία είναι γεμάτα, έτσι. Ναι, πραγματικά είναι αυτό το φαινόμενο εδώ στο χωριό, στην Μπαχαγκράντζη. Κατά τη διάρκεια της ημέρας το κέντρο είναι σχετικά άδειο και οι άνθρωποι είναι στην παραλία. Και το βράδυ φεύγουν από την παραλία και πηγαίνουν και γεμίζουν το κέντρο. Λογικό δεν είναι? Είναι πολύ λογικό. Νάτες και οι ξαπλώστρες, βέβαια δεν φαίνονται και πάρα πολύ άνετες. Ναι. Είναι ξύλινες. Είναι διακοσμητικές μάλλον. Εγώ έτσι το εξηγώ, γιατί δεν έχω δει κάποιον να τις χρησιμοποιεί και τι να σου πω, λογικά δεν θα είναι και οι πιο άνετες αν είναι ξύλινες, όπως το είπες. Εδώ πουλάνε γαρίδες. Έτσι, ένας άνθρωπος πλανόδιος πουλάει γαρίδες. Είναι πολύ συνηθισμένο εδώ στην περιοχή. Το συναντήσαμε και απέναντι. Δεν ξέρω αν μπορείς να δεις τώρα εκεί απέναντι, αλλά είναι η παραλία του Μακαπά που επισκεφτήκαμε την περασμένη εβδομάδα, ναι. Κοντά φαίνεται με το κινητό. Ναι, με βάρκα λογικά είναι σχετικά κοντά. Με το αυτοκίνητο είναι δύσκολο να πας εκεί βέβαια. Σου αρέσει η βόλτα σου πάνω στην παραλία? Πραγματικά είναι τέλειο. Δηλαδή, αν μπορούσα να είμαι όλο το χρόνο πάνω στην παραλία, θα το έκανα νομίζω. Παρόλο που, εντάξει, είναι ωραίο να σπάσει και λίγο τη μονοτονία, να μείνει σε συνέχεια στην παραλία, γιατί μπορεί να σταματήσει να την εκτιμάς κιόλας. Εγώ πάντως δεν έχω σταματήσει να την εκτιμάω προς το παρόν. Βρισκόμασταν το καλοκαίρι Ελλάδα, Κύπρο. Κάναμε πολύ συχνά μπάνια, αλλά δεν έχω βαρεθεί την παραλία, δεν έχω βαρεθεί τη θάλασσα, τα κύματα και τη χαρά και όλη αυτή τη θετική ενέργεια που υπάρχει συνήθως γύρω από την παραλία και από τη θάλασσα. Πολύ ζωντάνια, πολλά παιδιά. Πολλά από αυτά τα παιδιά εδώ είναι γιατί έχουν κλείσει τα σχολεία. Έχουμε καλοκαιρινές διακοπές εδώ στη Βραζιλία από περίπου 20 Δεκεμβρίου μέχρι τέλος Ιανουαρίου. Η σχολική χρονιά αρχίζει τον Φεβρουάριο και λήγει στα μέσα προς τέλη του Δεκεμβρίου. Εδώ έχουμε άλλο ένα εστιατόριο. Εδώ τις προάλλες είχε ζωντανή μουσική. Σε αρκετά είχε ζωντανή μουσική. Νομίζω πιο πολύ το Σαββατοκύριακο φέρνουνε. Ναι, είναι περισσότερο το Σαββατοκύριακο εδώ ζωντανή μουσική. Λογικά έρχονται και πολλοί άνθρωποι από τις γειτονικές πόλεις για να ξεσκάσουν. Γιατί εδώ είναι ένα μικρό ψαροχώριο όπου οι μόνιμοι κάτοικοι είναι περίπου 1.000 με 2.000. Και έτσι γεμίζει περισσότερο με τουρίστες όταν είναι η πρωτοχρονιά, για παράδειγμα, το καρναβάλι τέλη Φεβρουαρίου φέτος, αρχές Μαρτίου, αλλάζει κάθε χρόνο λίγο η ημερομηνία. Μάρτιο είπανε φέτος. Ναι, είναι το τέλος του Φεβρουαρίου, πιάνει δηλαδή η τελευταία εβδομάδα Φεβρουαρίου και η 1η του Μαρτίου, εκεί θα είναι το καρναβάλι φέτος. Επίσης, τον Ιούλιο κλείνουν τα σχολεία για 2-3 εβδομάδες ανάλογα με την πολιτεία και έτσι πολλοί έρχονται εδώ για διακοπές. Την ιδανική ενδεχομένως εποχή, εδώ όπου δεν υπάρχουν βροχές. Βέβαια, εξαρτάται κιόλας για τον καθένα τι είναι το ιδανικό, αλλά πολλοί θεωρούν την περίοδο των βροχών όχι ιδανική, μη ιδανική και έτσι δεν έρχονται.
Εμείς τώρα δηλαδή είμαστε στη χαμηλή σεζόν εδώ. Στην κακή περίοδο. Ενώ τον Ιούλιο θα γεμίσει γιατί κλείνουν πάλι τα σχολεία τότε και πολλοί ψάχνουν ένα μέρος να κάνουν διακοπές, ένα μέρος με ήλιο, με ζέστη. Καλά, εδώ δεν το συζητάω. Εδώ έχει 30 βαθμούς Κελσίου όλο τον χρόνο. Είτε μιλάμε για την περίοδο των βροχών, δηλαδή αυτή τη στιγμή όπως βλέπετε βρισκόμαστε στην αρχή της περίοδου των βροχών. Να, δείτε πώς... μια χαρά βραχήκαμε. Βραχήκαμε όντως, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι βρέχει και όλη μέρα. Δηλαδή, αν το αποκαλούν αυτό περίοδο των βροχών, τότε συγγνώμη, αλλά εγώ πέρασα 4 χρόνια περίοδο βροχών στην Αγγλία, όπου όταν ξεκινούσε να βρέχει, δεν σταματούσε μέχρι να περάσουν 2-3 μήνες. Αυτό δεν ήταν περίοδος βροχών, αυτό ήταν χρόνια βροχών. Άστα. Έχουμε παρατηρήσει και αιώρες. Πολλά μαγαζιά έχουν αιώρες, πολλές κιόλας. Θες να κάνουμε βουτιά? Αμέ. Μπαίνουμε. Τις προάλλες που μπήκαμε ήταν πολύ πιο ήρεμο το νερό. Παρ' όλα αυτά η θερμοκρασία είναι φανταστική. Εδώ πιάσαμε επαυτοφόρο την Νίκη να πηδάει από τη βάρκα των ψαράδων. Ο Μορφούλης, λευκός γάιδαρος. Πολύ ωραίος, πολύ ιδιαίτερος. Δεν έχω ξαναδεί γάιδαρο τέτοιου χρώματος εδώ στην περιοχή και αρκετά μεγαλός όμως κιόλας. Η Νίκη σιγά σιγά βγαίνει, έκανε το μπάνιο της, κολύμπησε αρκετή ώρα. Πώς ήτανε, σου άρεσε? Υπέροχο, υπέροχο. Πραγματικά μου αρέσει να κολυμπάω σε αυτή τη θάλασσα. Είδα και τα αλογάκια και ενθουσιάστηκα. Γάιδαρος ήταν, τον είδα από κοντά. Ναι. Ναι, και εγώ πρώτη φορά βλέπω τέτοιο γάιδαρο. Μου έκανε εντύπωση. Ζαλίστηκε, φεύγει. Πέρασα καταπληκτικά σε αυτή την παραλία και γενικότερα στο μέρος. Και τώρα ρίχνουμε μία ματιά στο εστιατόριο από μέσα. Πώς φαίνεται από μέσα. Είναι γεμάτο με τραπεζάκια. Έχει εδώ μία ώρα. Και φυσικά ο κόσμος βρίσκεται κυριολεκτικά πάνω στο κύμα. Γιατί έχει ανέβει η μπαλήρια και μπαίνει μέσα στο μαγαζί το νερό της θάλασσας. Είναι πραγματικά απίστευτο. Περίεργα πράγματα συμβαίνουν, αρχίζει πάλι να ψιχαλίζει, ταυτόχρονα έχει ήλιο. Είναι μια εμπειρία που δεν είναι πολύ συνηθισμένη. Αλλά εγώ έχω να πω ότι το Πιαουί με εξέπληξε θετικά. Η πρώτη μου εντύπωση δεν ήταν πολύ καλή, γιατί πήγαμε στο Λουίς Κοχέια, ένα μέρος που δεν μας σύστησε κανείς. Το επιλέξαμε λίγο τυχαία, θέλαμε να χωρίσουμε τη διαδρομή μας, αλλά δεν το κάναμε και με τον καλύτερο τρόπο. Παρ' όλα αυτά, δίπλα στο Λουίς Κοχέια, υπήρχαν και υπάρχουν τα Lençóis Piauienses που πήγαμε και μας άρεσε πάρα πολύ το μέρος. Είχαμε μια καταπληκτική εμπειρία και δεν μπορώ να πω ότι δεν προτείνω κάποιος να πάει, απλά πήγαμε λίγο τη λάθος εποχή. Και να πούμε ότι μείναμε και λίγο παραπάνω από όσο θα θέλαμε. Δηλαδή, μείναμε για μία εβδομάδα. Αλλά τι να κάνουμε κιόλας. Δηλαδή, θέλαμε να επισκεφτούμε το πάρκο των Lençóis Piauienses, αλλά δεν έχουμε κάθε μέρα ρεπό. Έτσι, άμα έχουμε μία εβδομάδα σε ένα μέρος, προλαβαίνουμε να κάνουμε τις δουλειές μας, ας πούμε Δευτέρα με Πέμπτη μαθήματα κάθε μέρα κλπ. Και μετά την Παρασκευή να επισκεφτούμε το πάρκο των Lençóis Piauienses και το Σάββατο να κινηθούμε στο επόμενο μέρος. Τώρα, άμα δεν είχαμε αυτή την υποχρέωση, θα μπορούσαμε ενδεχομένως να αλλάζουμε μέρος. Τι δουλειά εννοείς? Ναι, προφανώς, έτσι, προφανώς, τι να κάνουμε. Αν είχαμε τη δυνατότητα απλώς να ταξιδεύουμε χωρίς να κάνουμε τίποτα άλλο, ας πούμε αν ήμασταν εισοδηματίες ή κάτι τέτοιο, θα μπορούσαμε να πάμε στα Lençóis Piauienses, να μείνουμε μία νύχτα στην Παρναΐμπα και να συνεχίσουμε. Εμείς δεν έχουμε ζωή τουρίστα, παρόλο που μας έχουν χαρακτηρίσει ως μόνιμους τουρίστες ή ότι είμαστε μόνιμα σε διακοπές, κάποιοι άνθρωποι στα σχόλια στο διαδίκτυο. Στην πραγματικότητα, αν δεν εργαζόμασταν, δεν θα μπορούσαμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Η διαδικτυακή εργασία έχει προσφέρει τη δυνατότητα σε αμέτρητους ανθρώπους να ταξιδεύουν όπως εμείς, απλώς δεν τραβάνε όλοι βίντεο ταυτόχρονα. Δηλαδή, πολλοί άνθρωποι θέλουν να χαλαρώσουν, μετά τη δουλειά τους πάνε κάπου σε μια παραλία και χαλαρώνουν, πάνε και γνωρίζουν το μέρος χωρίς να τραβάνε βίντεο. Εμείς, επειδή προφανώς αναρτούμε και όλα μας τα βίντεο διαρκώς, εντωμεταξύ κολλήσαμε τώρα γιατί ένα αυτοκίνητο θέλει να φύγει από εδώ, πολύ μεγάλο αυτοκίνητο κιόλας. Ναι, εμείς επειδή τραβάμε και τα βίντεο, δίνουμε διαρκώς την εντύπωση ότι είμαστε τραλαλά τραλαλού, αλλά στην πραγματικότητα πολύ συχνά αυτά τα βίντεο έχουν τραβηχθεί μέσα σε 1-2 μέρες μέσα στην εβδομάδα και μπορεί να αναρτώνται για αρκετές μέρες στη συνέχεια. Δεν θα τραβήξω βίντεο από τη δουλειά μου στον υπολογιστή. Πρώτον, απαγορεύεται γιατί συνομιλώ με μαθητές και με πελάτες και δεν είναι δυνατόν να τους τραβήξω βίντεο και να τους ανεβάσω στο ίντερνετ. Δεύτερον, γιατί πρέπει να το κάνω αυτό, δηλαδή εσείς τραβάτε βίντεο. Για να αποδείξεις ότι δουλεύεις. Ναι, για να αποδείξω στους ανθρώπους που είναι δύσπιστοι
ότι εργάζομαι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Αν θέλετε να το συζητήσουμε σε ένα live, να μιλήσουμε για το εκπαιδευτικό σύστημα της Αγγλίας, να σας μιλήσω για την ύλη των GCSEs, IGCSE, A-Level, IB, να μιλήσουμε για τις διαφορές του ελληνικού και του αγγλικού συστήματος. Για πότε αυτή η σελίδα εδώ πέρα θα πάει στο 0, γιατί όλοι θα πούνε καλά, άσε μας φίλε, δείξε μας για ένα μέρος, τώρα μας μιλάς για μαθηματικά και χαζομάρες. Ναι, τι να κάνουμε δηλαδή, δεν μπορούμε να τα δείξουμε όλα. Ωραία, κάποιες ώρες δουλεύουμε, κάποιες ώρες είμαστε έξω και εξερευνούμε το μέρος. Τραβάμε βίντεο, τα αναρτούμε, ζούμε τη ζωή των ντόπιων, μιλάμε την γλώσσα τους, συναναστρεφόμαστε με τους ίδιους και τους ρωτάμε πράγματα, μαθαίνουμε πράγματα για τη ζωή εδώ πέρα. Το γεγονός ότι κάποιες φορές περνάμε από κάποια μέρη που δεν έχουν κάποια ατραξιόν τουριστική που φέρνει τους ανθρώπους εκεί για να τα εξερευνήσουν και να τα ανακαλύψουν, έχει και αυτό τη μαγεία του. Γιατί πηγαίνουμε σε ένα μέρος όπου οι άνθρωποι δεν βλέπουν τουρίστες, αρχίζουν και μιλάνε μαζί μας, μαθαίνουν πράγματα για το από πού είμαστε κι εμείς. Υπάρχει εκεί λοιπόν ένα παρεδώσε με δύο Έλληνες που ήρθαν από την άλλη άκρη του κόσμου, μας ρωτάνε 5 πράγματα, τους λέμε κι εμείς 5 πράγματα και είναι πολύ όμορφο αυτό. Μας αρέσει, θα συνεχίσουμε να το κάνουμε. Σίγουρα δεν είναι τουρισμός. Ωστόσο, υπάρχουν στοιχεία τουριστικά μέσα σε όλο αυτό, γιατί εξερευνούμε και ένα μέρος. Δηλαδή, μπορεί η Παρασκευή και το Σάββατο να είναι το Σαββατοκύριακο που κάποιος μπορεί να βγει έξω για βόλτα σε ένα πάρκο στην πόλη που ζει. Εμείς μπορεί να εξερευνούμε ένα εντελώς καινούριο μέρος. Ολά, μπελέζα! Κάνουνε barbecue οι άνθρωποι. Εδώ χτίζουν έτσι, χτίζουν μανιωδώς. Το χωριό επεκτείνεται διαρκώς. Βλέπουμε και δίπλα μια διαφήμιση για συγκεκριμένα σπίτια τα οποία ετοιμάζουν αυτή τη στιγμή. Είναι κλασικό αυτό το φαινόμενο με τα condominium. Βλέπετε λοιπόν ότι θα υπάρχει κοινόχρηστη πισίνα και εκεί πέρα υπάρχουν ξαπλώστρες για να κάνουν οι άνθρωποι ηλιοθεραπεία. Δείχνουν λοιπόν πώς θα γίνει το συγκεκριμένο κατάλημα ή μάλλον το συγκεκριμένο condominium όπου οι άνθρωποι μπορούν να αγοράσουν το δικό τους διαμέρισμα. Εδώ κλασική μέθοδος να κουμπαλάνε πράγματα είναι αυτή με τις μηχανές που σέρνουν τις καρότσες από πίσω, αλλά επίσης κάποιες φορές είναι και γάιδαρος αυτός ο οποίος σέρνει μια καρότσα ή ένα κάρο. Καζουίνα. Καζουίνα, ντόπιο ποτό που φτιάχνεται από το φρούτο καζού, που είναι το φρούτο που παράγει το λεγόμενο κάσιους, που εμείς το γνωρίζουμε φυσικά το κάσιους στην Ελλάδα, αλλά δεν γνωρίζουμε το φρούτο καζού. 1,90. Λοιπόν, πολύ ωραίο, ναι, πάρα πολύ ωραίο. Γεια μας. Γεια μας. Αυτό είναι το μπουκάλι. Έχουμε ξαναπιεί καζουίνα, μας άρεσε. Μας ρώτησαν κάποιοι τι γεύση έχει το καζού, τι γεύση έχει η καζουίνα. Δεν μπορώ να το προσδιορίσω ακριβώς. Μπορείς εσύ να βοηθήσεις, ναι. Ναι. Μοιάζει κάπως σαν μάγκο, μαζί με πιπεριά, μαζί με... δεν ξέρω, αυτό. Δεν είναι γλυκό, έτσι, αλλά είναι και όχι, είναι λίγο γλυκό. Είναι οριακά γλυκό θα έλεγα. Στιφό. Στιφό, μπράβο, είναι στιφό και εμένα μου θυμίζει και λίγο το κάσιους, σαν να υπάρχει το κάσιους εκεί. Ναι, κάτι υπάρχει και από κάσιους. Ήρθε το φαγητό. Ήρθε, αυτό είναι το δικό μου πιάτο. Έχει ψάρι το οποίο ονομάζεται τιλάπια, συνοδεύεται με ρύζι, φασόλια, μακαρόνια και μια μικρή σαλατούλα και φαρόφα. Πολλοί ρωτάνε τι είναι η φαρόφα. Να πούμε ότι είναι κάτι σαν φρυγανιά τριμμένη, ας πούμε, που φτιάχνεται από τη μαντιόκα που είναι μια ρίζα. Και συχνά συνοδεύει κρέας, κρεατικά, αλλά γενικότερα την αναμειγνύουν με πολλά φαγητά, με οποιοδήποτε φαγητό, συχνά μπαίνει και μέσα στα φασόλια. Και εδώ έχουμε το δικό μου πιάτο. Πόσο κόστησε το δικό μου? Λοιπόν, το δικό σου ήταν 2,40, ενώ το δικό μου 3,20. Γιατί το δικό σου είναι χωρίς κρέας και πάντα κάνουν έκπτωση όταν δεν έχει κρέας. Ακριβώς. Δηλαδή μία από τα ίδια, σαν του Κωνσταντίνου, αλλά χωρίς κρέας. Πήραμε και αυτό το καυτερό εδώ για να βάλουμε στο φαγητό μας αν θέλουμε. Τώρα ο Κωνσταντίνος θα δοκιμάσει τιλάπια. Σούπερ, είναι τέλεια. Είναι πάντα υπέροχο το φαγητό. Απόλαυση. Ο Ιπποκράτης είπε απόλαυσε το φαγητό σου, αλλά μην κάνεις το φαγητό σου απόλαυση. Αυτό θα κάνουμε και εμείς αυτή τη στιγμή. Θα απολαύσουμε το φαγητό μας. Μέχρι να τελειώσουμε το φαγητό μας, άρχισε να βρέχει. Καταρακτωδώς, για άλλη μια φορά. Την πατήσαμε. Είμαστε εδώ κατά την περίοδο των βροχών και το έχουμε νιώσει πραγματικά στο πετσί μας. Wow! Η δύναμη της φύσης. Βροχούλα, μια μικρή βροχούλα. Καταιγίδα μάλλον. Για άλλη μια φορά μας έπιασε η βροχή, αλλά δεν πτωούμαστε. Ίσα ίσα. Μας αρέσει πολύ. Πηγαίνεις σπίτι σου βρεγμένος? Ναι. Γιατί είσαι βρεγμένος? Γιατί όχι? Γιατί ναι? Γιατί βρέχει. Εδώ
είδα ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον φυτό. Ένα δέντρο το οποίο βγάζει αυτόν εδώ τον καρπό που μοιάζει με αχινό, μοιάζει με όστρακο. Ανοίγει σαν μύδι και μέσα έχει ένα λουλούδι. Είναι απίστευτο. Έχει αγκάθια γύρω-γύρω εξωτερικά. Μοιάζει με ακτινίδιο, μοιάζει με αχινό. Μήπως να το πούμε αχινίδιο? Γιατί όχι. Αχινίδιο λοιπόν. Είναι η δική μας ονομασία. Αλλά άμα κάποιος γνωρίζει πώς λέγεται αυτό εδώ, να μας το πει. Δεν μοιάζει με παγίδα που αν βάλεις το δάχτυλό σου Για μέσα βάλε. θα κλείσει. Για να δούμε. Ήρθε ο ήλιος, δεν το πιστεύω. Μας έβρεξε και τώρα βγήκε για να μας στεγνώσει. Έχουμε καταλάβει ακριβώς τι σημαίνει περίοδος των βροχών. Βρέχει καταρακτωδώς για λίγο, δροσίζεσαι και μετά βγαίνει ο ήλιος. Αυτή είναι μια άλλη μέρα εδώ στη Baja Grande και απλά θέλαμε να δείξουμε λίγο το κλίμα που επικρατεί σήμερα, γιατί έχει πολύ περισσότερο κόσμο. Έχουμε έρθει τη σωστή ώρα και είναι γεμάτο με κόσμο και θετική ενέργεια. Πραγματικά ζωντανή μουσική πίσω στα εστιατόρια, στα beach bar τέλος πάντων της παραλίας. Άνθρωποι μέσα στη θάλασσα, παιδιά, οικογένειες, έχουν έρθει άνθρωποι από άλλες πόλεις εδώ κοντά. Έχει γεμίσει το μέρος. Σήμερα φυσάει κιόλας και έχουν καταφέρει και κάποιοι να σηκώσουν τα kite τους στο βάθος. Αν κάποιοι άνθρωποι κάνουν kite surf, κάποιος κάνει windsurf. Πραγματικά η παραλία έχει γεμίσει και είναι υπέροχο να βλέπεις αυτό το φαινόμενο, ενώ είμαστε στην χαμηλή σεζόν, στην όχι τόσο τουριστική σεζόν. Οι άνθρωποι εδώ κατά κύριο λόγο είναι Βραζιλιάνοι, ντόπιοι από αυτή την πολιτεία, και χαιρόμαστε πολύ πραγματικά που έχουν την δυνατότητα να έρθουν και να απολαύσουν αυτό το υπέροχο μέρος που είναι η Baja Grande, την παραλία και αυτόν τον υπέροχο καιρό που έχει σήμερα. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ένας άνθρωπος που κάνει kite surf. Μόλις ξεκίνησε, έφυγε από την παραλία και πάει παραπέρα. Εδώ είμαστε στο τέλος της παραλίας και είναι το κομμάτι που ενδείκνυται περισσότερο για kite surf, γιατί δεν υπάρχουν τόσοι άνθρωποι που κάνουν μπάνιο. Βλέπουμε και πίσω μας, είδαμε μάλλον προηγουμένως κάποιες πινακίδες που αναφέρονται σε αυτό το κομμάτι, ότι είναι το μέρος που είναι καλό να ξεκινήσεις και να σταματήσεις το kite για να βγεις έξω στην παραλία. Δεν έχει πάρα πολλούς ανθρώπους πάντως που κάνουν kite. Αυτή τη στιγμή σε αυτό το κομμάτι της παραλίας υπάρχει ένας, ενώ προηγουμένως είχαμε δει άλλα ένα-δύο kite. Βούτυξες! Καλό! Τέλειο. Ό,τι πρέπει. Αποχαιρετούμε το μέρος με την τελευταία μας φωτιά. Υπέροχη μέρα, ήλιος, χαρούμενοι άνθρωποι. Εδώ βρήκαμε και ένα σκυλάκι που παίζει ο Κωνσταντίνος, το οποίο έχει και κολλιέ από κοχύλια. Παιχνιδιάρικο σκυλάκι εδώ στην παραλία. Απολαμβάνει το ψήσιμο που προσφέρει ο Κωνσταντίνος με τα ανθρώπινα νύχια του. Αυτή ήταν η εμπειρία μας στην Baja Grande, η οποία μας μάγεψε με τις ονειρικές της παραλίες, την χαλαρή της ατμόσφαιρα και τη ζεστή φιλοξενία. Ένας προορισμός που αξίζει να ανακαλύψεις. Μέχρι την επόμενη περιπέτεια, μείνετε συντονισμένοι.